Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Εκατομμυριούχου. Ο σημερινός μας παίκτης είναι ο Νίκος Τοπαλίδης, ένας οικογενειάρχης που θέλει να τον κάνει, ο οποίος θα παίξει για τις 7.000 ευρώ. Θα καταφέρει άραγε να γίνει ο εκατομμυριούχος? Για πάμε να το γνωρίσουμε. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για πες μας, πώς είσαι? Όλα καλά, όλα καλά. Και οικογένεια. Πάντε καλά, πάντε καλά. Λοιπόν, Νίκο, για πες μας, θα καταφέρεις να γίνεις ο απόψινός εκατομμυριούχος? Είμαι αρκετά σίγουρος πως όχι. Πολύ απεσιόδοξο σε βρίσκω. Πιστεύεις ότι δεν θα καταφέρεις να απαντήσεις όλες τις ερωτήσεις? Πολύ απλά γιατί το τελικό ποσό δεν είναι καν 1.000.000 ευρώ. Δεν ξέρω καν γιατί το παιχνίδι λέγεται εκατομμυριούχος από τη στιγμή που δεν μπορείτε να δώσετε καν το ποσό το οποίο βασίζεται στο όνομα του παιχνιδιού σας. Θα μου το πληρώσεις αυτό. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη ερώτηση για τα 500 ευρώ. Πόσο κάνει 5x5? Α. 50. Β. 25. Γ. 0. Δ. Δεν πιστεύω στα μαθηματικά. Σοβαρά τώρα αυτή την πρώτη ερώτηση. Με τρολάρεις. Αν σου φαίνεται δύσκολη ερώτηση, μπορείς να πάρεις μία από τις βοήθειές μας. Ναι, να σου πω την αλήθεια, θα το παίξω ρυψοκίνδυνα και θα τα ποντάρω όλα στο Β. Το κλειδώνουμε δηλαδή. Ναι. Ωραία. Πάμε να δούμε αν ο Νίκος απάντησε σωστά στην πρώτη ερώτηση. Συγχαρητήρια, Νίκο. Έδωσε σωστή απάντηση. 500 ευρώ είναι δικά σου. Ναι, μπράβο, απίστευτο. Λες και έχω τελειώσει το δημοτικό. Wow, μπράβο. Είσαι έτοιμος για τη δεύτερη ερώτηση? Για πάμε. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Μακεδονίας? Α. Η Έδεσα. Β. Η Κατερίνη. Γ. Η Θεσσαλονίκη. Δ. Τα Σκόπια. Πρέπει να ψάχτηκες πολύ για αυτές τις ερωτήσεις, έτσι. Η μία πιο γέλια, πιο δύσκολη από την άλλη. Μήπως θέλεις μία από τις βοήθειές μας? Να σου υπενθυμίσω πως άμα απαντήσεις λάθος, το παιχνίδι θα τελειώσει εδώ. Και άμα απαντήσεις μια συγκεκριμένη απάντηση λάθος, μάλλον θα... Ναι, λέω να πω το γάμο. Το κλειδώ. Ναι. Πάμε να δούμε αν ο Νίκος απάντησε σωστά. Συγχαρητήρια, Νίκο. Απάντησε σωστά και στη δεύτερη ερώτηση. 1.000 ευρώ είναι δικά σου. Εδώ ομολογώ να σου πω ότι τα πας πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μακάρι να μπορούσα και εγώ να πω το ίδιο πράγμα για την εκπομπή σου. Μάλιστα. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πόσοι ήταν η Νάνη στο παραμύθι η Χιονάτη και η 7 Νάνη? Α. 7. Β. 25. Γ. 8. Δ. 235. Τορμάζεις έτσι. Κύριε Νίκο, σας παρακαλώ. Μας λέμε μικρά παιδιά, δεν μπορείτε να μιλάτε έτσι. Καλά, ναι, με συγχωρείς, έχεις δίκιο. Αλλά είναι ερώτηση τώρα αυτή για 4.000 ευρώ. Άμα είστε τόσο σίγουρος ότι ξέρετε, τότε δεν έχετε παρά να την κλειδώσετε. Θα πω το Α. Είστε σίγουρος? Ναι. Είστε απόλυτα σίγουρος? Κόβω το πουλί μου σου λέω. Ωραία λοιπόν. Ο Νίκος έδωσε την απάντηση Α και... Εντάξει, κατάλαβες όμως που δεν το εννοούσα. Πού, πατήρα μου! Έβγαλε και το πουλί του. Άμα ο Νίκος απάντησε σωστά, τότε θα κερδίσει το ποσό των 2.000 ευρώ και θα μπορέσει να πάει στην επόμενη ερώτηση. Αλλά άμα απάντησε λάθος, τότε ο Νίκος θα χάσει το παιχνίδι και τους απογόνους του. Κάτσε, περίμενε, δεν το εννοούσα! Πάμε να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Συγχαρητήρια, Νίκο. Έδωσε σωστή απάντηση. 2.000 ευρώ είναι δικά σου. Να σου πω, δεν σκόπευες να μου κόψεις το πουλί ζωντανά στην τηλεόραση, έτσι. Έτσι. Πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Τι σχήμα είχε η στρογγυλή τραπέζι του βασιλιά Αρθούρου? Α. Τετράγωνη. Β. Ορθογώνια. Γ. Τρίγωνη. Δ. Στρογγυλή. Καταλαβαίνεις ότι μόλις μου είπες την απάντηση, έτσι. Ίσως προσπαθώ και να σε παγιδεύσω όμως. Όχι. Ξέρεις πολύ καλά κι εσύ ο ίδιος ότι έκανες τη και να μου απαντήσεις, αλλά και να μην το έκανες. Είσαι σοβαρός. Είναι αυτές τώρα ερωτήσεις για το απόλυτο παιχνίδι του εκατομμυριούχου, που αλίμονο να λέγεται και εκατομμυριούχος από τη στιγμή που δίνετε 7.000 ευρώ που δεν σας έχει απομείνει τίποτα από το budget. Αλλά anyway, πραγματικά νιώθεις περήφανος γι' αυτό. Να κάνεις ερωτήσεις δημοτικού επειδή είσαι τεμπέλης για να ψαχτείς λιγάκι να βρεις κάποιες ενδιαφέρουσες και πιο σοβαρές ερωτήσεις. Άρα να μαντέψω ότι έχεις μια πιθανή απάντηση στο νου σου. Αχ, τέλος πάντων θα πω το Δέλτα. Την κλειδώνω. Πάμε να δούμε αν ο Νίκος απάντησε σωστά. Συγχαρητήρια, Νίκο. 4.000 ευρώ είναι δικές σου. Λοιπόν, Νίκο, έχεις καταφέρει να μαζέψεις 4.000 ευρώ. Οφείλω να σε ρωτήσω πριν πάμε στην τελευταία ερώτηση, άμα θέλεις να σταματήσεις. Ναι, δεν μ' άφησες να ολοκληρώσω. Ναι, είμαι σίγουρος. Απλά κάνε μου την επόμενη ηλίθια ερώτηση για να την απαντήσω σωστά και να φύγω με τα λεφτάκια μου. Και μετά να κάνω έρωτα με τη γυναίκα μου και να της πω πόσο ηλίθιο και ξεφτυλιστικό ήταν το παιχνίδι σας. Που το παιδί μου να βάζα πάλι θα της απαντούσε όλες σωστά. Τζάμπα ήρθα, με κουράσατε ηλίθιοι βλάκες κανεγκέφαλοι. Ωραία λοιπόν.
Πέμπτη και τελευταία ερώτηση για το απόλυτο ποσό των 7.000 ευρώ. Θέλω να μου απαντήσεις. Με ποιον ή ποιους γαμίζει η γυναίκα σου αυτή τη στιγμή που παίζει το παιχνίδι? Τι! Α. Περίμενε! Τι λες! Με τον Αντώνη τον υδραυλικό. Πού ξέρεις ότι ο Αντώνης ασχολείται με υδραυλικά? Β. Με τον Μπάμπη τον γείτονα που κάνετε μπάρμπεκιου κάθε Κυριακή. Πού ξέρεις ότι ο Μπάμπης έρχεται για μπάρμπεκιου κάθε Κυριακή? Γ. Με τον Μιχάλη τον κουμπάρο. Όχι. Και Δ. Με κανέναν τους παραπάνω. Τι γίνεται εδώ? Κανονικά έχουμε μόνο 4 απαντήσεις για κάθε ερώτηση. Αλλά για αυτή τη συγκεκριμένη θα βάλουμε και μία πέμπτη. Κάτσε, έχει 5 ερωτήσεις. Με όλους τους παραπάνω. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Τι είδους ερώτηση είναι αυτή? Τι να σου πω, είναι η τελευταία ερώτηση για τις 7.000 ευρώ. Τι κατανόμιζα, είναι ξεκάθαρο. Εγώ δεν ξέρω τι είδους αρρωστημένη φαντασία έχεις στον εγκέφαλό σου, αλλά έχω πίστη στη γυναίκα και στους φίλους μου. Τότε δεν έχεις παρά να απαντήσεις. Θα το κάνω, ρε. Θα απαντήσω εδώ και τώρα. Θα πω Αλλά το. πριν το κάνεις, πρέπει να σου υπενθυμίσω πως έχεις τη βοήθεια του τηλεφώνου. Δεν ξέρω. Μήπως θέλεις να πάρεις τηλέφωνο τη γυναίκα σου για να τα επιβεβαιώσεις όλα? Θα ήταν κρίμα να ρισκάρεις την τελευταία σου απάντηση και να χάσεις τα 7.000 ευρώ. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Ας το επιβεβαιώσουμε εδώ και τώρα, ώστε να κερδίσω το ηλίθιο παιχνίδι σου. Ωραία λοιπόν. Πάμε να πάρουμε την κυρία. Πώς λέει τη γυναίκα σου? Μαρία. Την κυρία Παλάμη. Πώς ξέρεις το επίθετό της? Παρακαλώ. Μπάμπη! Έλα ρε Νικό, τι λέει, πώς θα πας στο παιχνίδι? Τι κάνεις στο σπίτι μου, ρε, με τη γυναίκα μου? Α, δεν μπορεί να σου μιλήσει τώρα, είναι απασχολημένη με τον Αντώνη τώρα και τον Μιχάλη. Τι πράγμα? Ναι, ξέρεις, είμαστε όλοι στο σπίτι σου για... Οπ. Πρέπει να τελειώσει δυστυχώς ο χρόνος μας, Νίκο. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Μπάμπη που σήκωσε το τηλέφωνο της γυναίκας σου, αντί της ίδιας της γυναίκας σου, και θέλουμε να σε ρωτήσουμε αν είσαι έτοιμος να μας δώσεις την απάντησή σου. Δεν είναι δυνατόν. Δεν γίνεται να συμβαίνει τώρα αυτό το πράγμα. Πάνω. Τι θες? Μόλις τελείωσε ο χρόνος, ρε φίλε. Τελείωσε ο χρόνος. Ναι, πρέπει να συνεχιστεί το πρόγραμμα τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, είναι άνευ χρόνος. γυναίκα Το δίνω. Με τον Μπάμπη. Τι? Θέλουν να βγουν ειδήσεις με το μικρό τσούτσουνο. Ναι. Απλά το μικρό τσούτσουνο. Το είναι ειδήσεις του έτσι αλλιώς. Ας το διάλογο. Μα. Σκοφή από εδώ. Ένα λίγο. Τι θες? Τι πάνε. Τι του βρήκε τον Μπάμπη? Εντάξει. Καλά, καλά. Λοιπόν, Νίκο, είσαι έτοιμος να μας δώσεις την απάντησή σου? Που ξέρεις κάτι, να πάω να γαμίσω τη γυναίκα και μ' φίλη μου και όταν κερδίσω το ποσό θα βάλω μπρος για το διαζύγιο. Και η απάντηση είναι το έψιλο. Το Αν κλειδώνουμε. δεν σου και εσύ τελειώνε, κλείωσε το! Ωραία, λοιπόν. Κλειδώνουμε την έψιλον απάντηση. Για να δούμε αν είναι σωστή. Σωστή απάντηση να κερδίσω το ποσό. Ναι, ώστε. Δυστυχώς απάντησες λάθος, Νίκο. Πάτα μωρή καλά, το άκουσες, η απάντηση είναι λάθος. Τι? Η σωστή απάντηση ήταν το Δέλτα. Με κανέναν από τους παραπάνω. Εδώ πρέπει να σου πω ότι χάνεις 7.000 ευρώ. Μα στο τηλεφώνημα άκουσα. Α, γι' αυτό, ναι. Μόλις με ειδοποίησαν τα παιδιά. Πως ο λόγος που ο Μπάμπης, ο Μιχάλης και ο Αντώνης ήταν στο σπίτι σου ήταν γιατί ήθελαν να γιορτάσουν την νίκη σου από το παιχνίδι. Αλλά. Ναι, μάλλον δεν θα γίνει αυτό. Δηλαδή. Και όχι μόνο δεν θα γίνει αυτό, Νίκο, αλλά έχω να σου πω κιόλας ότι η γυναίκα σου θέλει να σε χωρίσει. Τι εννοείς? Ναι, Νίκο. Στείλαμε ηχογραφημένη την απάντησή σου που τη βρίζεις, Νίκο. Και στη γυναίκα σου και στους φίλους σου. Η γυναίκα σου θα παραιτήσει, Νίκο. Τη γυναίκα μου. Και οι φίλοι σου δεν θέλουν να έχουν καμία σχέση πια μαζί σου, Νίκο. Τους φίλους μου. Νίκο, πώς νιώθεις γι' αυτό? Δεν έχασες μόνο 7.000, Νίκο. Αλλά έχασες και ό,τι είχες σε αυτή τη μίζερη ζωή. Η γυναίκα σου θα σε αφήσει, Νίκο. Το καταλαβαίνεις? Θα πάρει τα παιδιά, Νίκο. Θα πάρει τα παιδιά και θα σε αφήσει. Και τη σκυλίτσα του μπουμπού. Όχι, την πουπού. Δεν θα έχει πια Κυριακές μπαρμπεκιού με κανέναν, Νίκο. Και πες μου λίγο. Πώς νιώθεις, Νίκο, τώρα? Όχι τελικά τόσο ηλίθιο το παιχνίδι όσο έλεγες. Με τις χαζές ερωτήσεις. Και αυτό εδώ το σημερινό επεισόδιο, κυρίες και κύριοι. Ο Νίκος έχασε τις 7.000 ευρώ, όπως και τη γυναίκα του, και τα παιδιά του, και τους φίλους του, και τη σκυλίτσα του μπουμπού. Παρ' όλα αυτά, αν νομίζετε ότι εσείς μπορείτε να πάτε καλύτερα από τον Νίκο, δεν έχετε παρά να τηλεφωνήσετε στον αριθμό που βλέπετε κάτω στην οθόνη σας. Αυτό ήταν το επεισόδιο του εκατομμυριούχου και τώρα ακολουθούν οι όχι και τόσο καλές ειδήσεις του μικροτσούτσουνου. Από εμένα, καλό σας βράδυ. Θα πάω να τα